Κάπης Παπαδόπουλος, καλημέρα σας. Σας ευχαριστούμε που μας δεχτήκατε στο γραφείο σας. Σας παρακαλώ, θα ήθελα να μου απαντήσετε σε κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις. Ξεκινώντας, αρχικά, πώς ορίζετε την απασχόλησή σας και ποιες είναι οι κύριες δραστηριότητες σας? Καταρχάς, εγώ ευχαριστώ για την επίσκεψη την οποία μου κάνετε και σας συγχαίρω για το έργο το οποίο έχετε αρχίσει. Είμαι ο Chief Executive Officer της εταιρείας Marine Managers Limited και στο Operations Department είναι η βασική ασχολία την οποία έχω. Πώς βρεθήκατε σε αυτή τη θέση στην εταιρεία αυτή? Ήταν μια σταδιακή εξέλιξη. Άρχισα ως καντέτ και μετέπειτα υπηρέτησα στο πολεμικό ναυτικό ως σημειοφόρος και αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού. Μετέπειτα πήρα το δίπλωμα του υποπλειάρχου φεύγοντας από το ναυτικό και εργάστηκα από τότε στην εταιρεία αυτή. Η ημερομηνία που είχα αρχίσει στην εταιρεία ήταν το 1971 το Νοέμβριο, οπότε έχω ήδη συμπληρώσει μια υπηρεσία 40 ετών εργαζόμενος στην εταιρεία αυτή. Αυτό σε ό,τι αφορά και την τρίτη ερώτηση, στο πόσο έχετε μείνει, πόσο είσαστε σε αυτή τη θέση τώρα σαν Chief Executive Officer στην εταιρεία αυτή? Ναι, ως Chief Executive Officer είμαι τα τελευταία 11 χρόνια. Μπορείτε να μας συνοψίσετε πώς η καριέρα σας έχει αναπτυχθεί εδώ, δηλαδή ξεκινήσατε από πλοίαρχος σε αυτή την εταιρεία, στη συγκεκριμένη εταιρεία ή σε άλλη εταιρεία και μετέπειτα? Άρχισα εδώ ως υποπλοίαρχος, νέος υποπλοίαρχος, μετέπειτα πλοίαρχος και αφού πλοίαρχησα για 2 έτη, η εταιρεία με κάλεσε στα γραφεία της Νέας Υόρκης, μετέπειτα στα γραφεία του Λονδίνου και το 2001 συγκεκριμένα, τα γραφεία του Λονδίνου ήρθαν στον Πειραιά. Ποια ήταν η εμπειρία σας και στο πλοίο και στο γραφείο πριν φτάσετε να είσαστε Chief Executive Officer? Όπως είπα και προηγουμένως, είχα πληαρχεύσει στην εταιρεία αυτή για 2 έτη, αλλά ύστερα αποφάσισα να πάω στο Λονδίνο, ώστε να δίνω τις γνώσεις μου πάνω στο shipping. Παρέμεινα για 18 μήνες στο Λονδίνο. Τους 12 πρώτους μήνες ήταν στο Morley College, το οποίο τότε λεγόταν the London School of Foreign Trades και απέκτησα εκεί το δίπλωμα στο shipping. Μετέπειτα, για 1 εξάμηνο, έκανα περαιτέρω σπουδές και απέκτησα και το δίπλωμα του International Chamber of Shipping στο Λονδίνο, με ιδιαίτερο specialization επάνω στο Marine Insurance, Hull Insurance και Cargo Insurance. Πολύ ωραία. Ποιες ικανότητες απαιτούνται για αυτή τη συγκεκριμένη δουλειά ως Chief Executive Officer της εταιρείας Marine Managers? Θα έλεγα ότι πρωτίστως θα πρέπει κανείς να έχει άριστη γνώση από τεχνικής πλευράς του πλοίου. Και το λέω αυτό διότι μόνο έχοντας τη γνώση του πλοίου και την εμπειρία των πληρωμάτων και πώς ουσιαστικά εργάζεται το πλοίο, τότε σε θέση να επικοινωνείς με τα άτομα μέσα στο πλοίο και να δίνεις τις απαιτούμενες λύσεις στα πολλαπλά προβλήματα τα οποία παρουσιάζονται καθημερινώς. Για τη συγκεκριμένη θέση του Chief Executive Officer μιας ναυτιλιακής εταιρείας,
Ποια προσωπικά προσόντα πιστεύετε ότι είναι τα πιο σημαντικά για αυτή τη δουλειά, από ενδιαφέροντα, φυσικά, χαρακτηριστικά, είτε και από η προσωπικότητα, πόσο είναι δυνατή και πόσο επηρεάζει τη θέση αυτή? Βασικά πιστεύω ότι για να διοικήσει κανείς μια ναυτιλιακή εταιρεία πρέπει να έχει γνώσεις, να έχει managerial skills. Και αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει κανείς να επικοινωνεί με τρίτους, δηλαδή θα πρέπει αφενός να υπάρχει άριστη επικοινωνία με το προσωπικό του γραφείου και τα επιμέρους departments τα οποία υπάρχουν στο γραφείο μέσα και καθώς επίσης με τα πληρώματα. Σε μια ναυτιλιακή εταιρεία μέσα βλέπουμε ότι τα άτομα εκείνα τα οποία κατέχουν τη θέση του Chief Executive Officer ως επιτοπλίστων, το background το οποίο έχουν είναι ή Master Mariners ή Naval Actors Marine Engineers ή Economists ή μπορεί να είναι και δικηγόροι. Δηλαδή, όλοι έχουν κάποιο background το οποίο είναι συσχετισμένο με την ναυτιλία. Αυτό όμως, εκείνος χρειάζεται και κάτι άλλο. Ότι εκτός από το background το οποίο ένας Chief Executive Officer έχει και είναι πραγματικά η δουλειά η οποία σπούδασε, θα πρέπει μέσα σε ένα γραφείο να καταλαβαίνει απόλυτα και όλους τους managers των επιμέρους τμήματων του γραφείου. Δηλαδή, θα πρέπει να επικοινωνεί μαζί τους. Δεν πρέπει να ξέρει κανείς απόλυτα το θέμα, εάν ας πούμε είναι Master Mariner, του τεχνικού, αλλά θα πρέπει να καταλαβαίνει τι ακριβώς ο τεχνικός του λέει ή τι του λέει ο λογιστής ή τι του λέει ο crew manager. Τότε μόνο υπάρχει απόλυτη αρμονία. Τι εκπαίδευση έχετε λάβει κάποια περαιτέρω εκπαίδευση από τη στιγμή που αναλάβατε σαν Chief Executive Officer μετά τις σπουδές σας και την πρακτική σας εμπειρία στο Λονδίνο? Έχω παρακολουθήσει και στο Λονδίνο αλλά και εδώ ISM Auditor, ISPS Code και επίσης το Company Security Officer. Εκτός από αυτά, έχω παρακολουθήσει επανειλημμένως τα διάφορα προγράμματα τα οποία γίνονται για bunkering από το DNVPS. Μπορείτε να μας περιγράψετε πώς είναι μια καθημερινή μέρα στο γραφείο σας, briefly? Δύσκολο, γιατί στο θέμα του operations γίνονται τόσα πράγματα κάθε μέρα. Έρχεται κανείς στο γραφείο και έχει στο μυαλό του να κάνει μια ορισμένη δουλειά και βλέπει ότι έχουν έρθει τόσα πολλά τηλεγραφεία τα οποία αναφέρονται σε κάποια ζημιά ή κάτι το οποίο το ανατρέπει όλα αυτά. Αλλά αυτό είναι και η ωραιότης του επαγγέλματος αυτού. Πάντως, κάτω από αρμονικές καταστάσεις, η ημέρα αρχίζει με το διάβασμα όλων των incoming emails, faxes τα οποία έρχονται στο γραφείο, συναντήσεις με τα επιμέρους departments, με τους managers για τυχόν πρόβλημα το οποίο έχει παρουσιαστεί κάπου και τις περισσότερες φορές, όπως είπα και προηγουμένως, θα πρέπει κανείς να εργαστεί πάνω στο θέμα εκείνο το οποίο δεν περίμενε να συμβεί και όμως συνέβη. Να δώσει οδηγίες και να επιλύσει το πρόβλημα αυτό. Ποια είναι τα κύρια σημεία τα οποία απολαμβάνετε από αυτή τη δουλειά, όχι στην καθημερινότητά σας, generally? Τι απολαμβάνετε από αυτή τη δουλειά την οποία εκτελείτε σε καθημερινή βάση? Είναι μία δουλειά η οποία με έχει πραγματικά τραβήξει ότι
υπάρχουν τόσες πολλές συνεχώς αλλαγές. Και εννοώ ότι δεν υπάρχει πουθενά ρουτίνα. Ρουτίνα δεν υπάρχει πουθενά. Είναι συνέχεια εκείνο το καινούριο το οποίο σου παρουσιάζεται. Μα ή αυτό θέλει κανείς να πει ότι είναι τύπο των διαφόρων καινούριων κανονισμών τα οποία επί εθνικής ή διεθνούς βάσης παρουσιάζονται, συνεχής αλλαγή των κανονισμών. Και οι προκλήσεις αυτές οι οποίες καθημερινώς σου παρουσιάζονται, που ποτέ δεν αισθάνεσαι βαριεστημένος. Και σίγουρα απολαμβάνετε το σεβασμό και την εκτίμηση των εργαζομένων στην εταιρεία σας, καθώς επίσης και των συνεργατών, των εξωτερικών συνεργατών που συνεργάζεται η εταιρεία σας, που αυτό είναι πάρα πολύ θετικό και για σας προσωπικά, που απορρέει από την καθημερινή σας εργασία και την προσωπικότητά σας και οτιδήποτε βγαίνει έξω από αυτό το γραφείο. Σαφώς. Αυτό οπωσδήποτε συμβαίνει και είναι εκείνο το οποίο, ας πούμε, οι Εγγλέζοι λένε job satisfaction. Όταν έχεις αυτή την ευχαρίστηση από τη δουλειά σου, αισθάνεσαι ευχαριστημένος. Πάντα πίστευα ότι για να πετύχει κανείς στη δουλειά του θα πρέπει να την αγαπάει. Εάν δεν την αγαπάει, καλύτερα μην το αρχίσεις, κάνει κάτι άλλο. Όλα αυτά τα χρόνια σαν CEO της Marine Managers, είδατε κάποια μειονεκτήματα, και όταν εννοώ μειονεκτήματα, πολλές φορές αισθάνεστε ότι έχετε workload, ότι πιέζεστε κάποια στιγμή από το χρόνο, ή ότι κάποια συγκεκριμένα πράγματα δεν τα προλαβαίνετε, ή ότι αφιερώνετε ίσως περισσότερο χρόνο στην εργασία σας από ότι σε κάποια άλλα activities προσωπικά που θα θέλατε ίσως να αφιερώσετε παραπάνω. Θα έλεγα ότι δεν έχω, δηλαδή κάποιος ο οποίος πραγματικά αγαπάει τη δουλειά του, έστω και αν υπάρχουν ορισμένα μειονεκτήματα στη δουλειά αυτή, τείνει να μην τα βλέπει. Και μπορώ να πω ότι είμαι στην κατηγορία αυτή. Δεν θέλω να βλέπω αυτά τα οποία με ενοχλούν. Ναι, ότι υπάρχουν τέτοια πράγματα, όπως και σε κάθε επάγγελμα υπάρχουν, είναι γεγονός. Ας πούμε, δίνω ένα παράδειγμα, το θέμα της οικογένειας. Εάν αυτή τη στιγμή πούμε ότι συμβαίνει κάτι σε ένα πλοίο που θα πρέπει επειγόντως να φύγω άρον-άρον, οπωσδήποτε αυτό είναι κάτι το οποίο δεν αρέσει στην οικογένεια. Αλλά μπορώ να πω ότι όταν πλέον υπάρχει μεγάλη κατανόηση από την οικογένεια, αυτό σε εμψυχώνει και έτσι αυτό το πράγμα σου το παρολεύεις. Δηλαδή δεν φαίνεται στο τέλος. Άρα λοιπόν... Πώς βλέπετε την καριέρα σας στα επόμενα χρόνια? Δηλαδή, την επόμενη πενταετία, παραδείγματος χάρη, πώς φαντάζεστε την καριέρα σας εσείς? Να συνεχίσετε έτσι στην ίδια θέση όπως είσαστε? Θεωρείτε ότι μπορεί να υπάρχει κάποιο improvement, κάποια αλλαγή, πάντοτε σε ανώτερο scale από το CEO position στην εταιρεία ή σε κάποια άλλη εταιρεία? Έχοντας εργαστεί 40 χρόνια στην εταιρεία αυτή, νομίζω ότι έχω φτάσει ήδη στην ανώτερη βαθμίδα την οποία μπορεί να φτάσει κάποιος ο οποίος εργάζεται. Και δεν υπάρχει λόγος, ή μάλλον δεν έχει περάσει ποτέ από το μυαλό μου, ότι θα αλλάξω καριέρα για πόσα άλλη εταιρεία, τουλάχιστον από το στάδιο της ζωής μου. Εκείνο στο οποίο θα ήθελα να δω είναι, και ίσως βέβαια να μην έχει σχέση άμεση με την ερώτηση που μου κάνετε, αλλά θα ήθελα να δω περισσότερους νέους πλοιάρχους σήμερα να ασχοληθούν με το θέμα αυτό. Οι πλοιάρχοι μας σήμερα δεν θέλω να μένουν με τα μυαλά εκείνα τα οποία οι περισσότεροι έχουν, ότι εντάξει, να πλοιαρχεύσουμε, να κάνουμε μια καριέρα στη θάλασσα κτλ. Χρειαζόμαστε ανθρώπους έξω στα γραφεία. Άνθρωπους ικανούς, οι οποίοι να αγαπάνε το αντικείμενο, να αγαπάνε τη δουλειά αυτή, αλλά
αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει και εκείνοι να κάνουν περισσότερα πράγματα, δηλαδή θα πρέπει έστω και στην ηλικία αυτή που είναι ένας πλοίαρχος νέος σήμερα να πει ότι είναι διατεθειμένος να πάει 1-2 χρόνια στο εξωτερικό, να μπορέσει να κάνει περαιτέρω σπουδές, να αναδειχθεί και τότε να απαιτήσει να έχει μία θέση στον χώρο αυτό που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Αυτή ακριβώς είναι η συμβουλή η οποία δίνεται σε κάποιους που θέλουν να ακολουθήσουν την ίδια πορεία, την ίδια εργασία, το ίδιο path. Θα πρέπει ο πλοίαρχος εκείνος ο οποίος νιώθει ότι μπορεί να πάρει μία θέση σε γραφείο μέσα, να κάνει το παν, να μπορέσει να πάει ή στο εσωτερικό, γιατί τώρα έχουμε τα μέσα εδώ στην Ελλάδα μας, αλλά ή στο εξωτερικό να μπορέσει να κάνει περαιτέρω σπουδές και να πάρει μια θέση στο γραφείο μέσα. Χρειαζόμαστε τέτοιους άνθρωπους. Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον ο οποίος δεν ξέρει ακόμα, δεν έχει αποφασίσει αν θα ακολουθήσει, και μιλάω και για τα δύο φύλλα, είτε άντρα είτε γυναίκα, που ακόμα δεν έχει αποφασίσει αν θα ακολουθήσει αυτή τη δουλειά. Δηλαδή να μπει γενικώς στο shipping με μια καριέρα στη θάλασσα και μετέπειτα στο γραφείο. Αυτοί που δεν έχουν αποφασίσει ακόμα, εσείς τι θα μπορούσατε να τους πείτε? Η συμβουλή μου θα είναι η εξής. Εάν δεν είναι διατεθειμένος ή διατεθειμένη να εργάζεται κάτω από πάρα πολύ μεγάλη πίεση, εάν δεν είναι διατεθειμένος ή διατεθειμένη να εργάζεται σκληρές ώρες στο γραφείο μέσα και κάτω από οποιαδήποτε συνθήκες, μη το επιχειρήσει. Εάν έχει αμφιβολίες για το εάν θα πρέπει να ακολουθήσει τη δουλειά στο γραφείο μέσα, θα του συνιστούσα να πήγαινε ως trainee σε ένα γραφείο στο Operations Department και μετά από 1-2 μήνες νομίζω ότι θα ήταν μόνος του ή μόνη της σε θέση να αποφασίσει τελικά εάν αρμόζει η εργασία αυτή. Κύριε Παπαδόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη αυτή και σας ευχόμαστε κάθε καλό. Οτιδήποτε θα θέλατε να δείτε σχετικά με αυτή τη συνέντευξη, μπορείτε να μπείτε online στο σχετικό webpage του προγράμματος, στο sailahead.eu. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τιμή για μένα που ήρθατε.